Λοιπόν, ο Θωμάς ο Λούκας, τον γνωρίζετε όλοι και όλες, πια μπαίνει και στα ποδοσφαιρικά δρόμενα, δεν έχει αφήσει τίποτα, τώρα είναι και στο ποδόσφαιρο, δραστήριος πολύ κοινωνικά και τώρα και στα αθλητικά. Θωμά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλή σταδιοδρομία σαν πρόεδρος των Αρχοναυτών. Είναι πολύ σημαντικό η συνεισφορά στον ερασιτεχνικό αθλητισμό, γιατί αφορά και παιδιά και είναι κάτι το οποίο εμπλέκει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας. Το πιο σημαντικό. Γι' αυτά γίνεται η δουλειά. Για τα παιδιά γίνεται και εμείς προχώμαστε και στηρίζουμε τις ανδρικές ομάδες. Τις στηρίζουμε γιατί θέλουμε να είναι πρότυπα για αυτά τα παιδιά που έρχονται από κάτω. Και είσαι και γιατρός, οπότε νοιάζει για την υγεία και στον αθλητισμό. Καταρχήν θέλω ένα πρώτο σχόλιο για το πώς βλέπεις μέχρι τώρα τα πράγματα στο ποδόσφαιρο με τους λίγους μήνες ενασχόλησή σου. Τι περιμένεις να δεις, αν είναι όπως τα περίμενες, τι στόχους και τι προσδοκίες έχεις και προσωπικά και μέσω της ομάδας. Εντάξει, εγώ έχω το πόστο διοικητικό. Ως διοίκηση, ο στόχος μας είναι να μπορούμε να παρέχουμε στους παίκτες μας ό,τι χρειάζεται για να μπορούν να αποδίδουν μέσα στο γήπεδο. Αυτός είναι ο στόχος, δεν θα τρέξω εγώ να παίξω, ούτε εγώ θα φτιάξω το σύστημα της ομάδας. Φροντίζω τα logistics που λέμε. Να έχουν όλες τις ανέσεις τους, ό,τι χρειάζονται για να σκέφτονται μόνο τον αγώνα. Από εκεί και πέρα είμαστε μια καινούργια ομάδα σε όλα τα επίπεδα. Καινούργια ομάδα και διοικητικά, καινούργια ομάδα και όσον αφορά το ρόστερ της ομάδας. Γιατί κατά τα άλλα είναι ιστορική ομάδα. Είναι ιστορική, αλλά γίνανε κάποιες αλλαγές. Χαίρομαι που δεν γίνανε βιαίως. Είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Στο μισό, δηλαδή, προηγούμενο διοικητικό συμβούλιο βρίσκεται μέσα στο νυν διοικητικό συμβούλιο. Έχουμε τον επί δεκαετίες πρόεδρο, τον κύριο Καζόλη, ο οποίος πραγματικά, θα το πω, μπορεί με ένα μολύβι και ένα χαρτί να γίνει υπουργός οικονομικών. Είναι καταπληκτικός. Από εκεί και πέρα και οι υπόλοιποι στο διοικητικό συμβούλιο έχουμε με πάρα πολύ όρεξη. Έχουμε φτιάξει μια ομάδα την οποία ελπίζουμε να σταθεί αξιοπρεπώς στο πρωτάθλημα. Έχουμε βέβαια τα όνειρά μας. Από εκεί και πέρα, σήμερα ήταν ένα μάτς το οποίο δεν είναι αντιπροσωπευτικό, πιστεύω. Θέλω να πω συγχαρητήρια στην Ατσική. Είναι μια ομάδα πολύ δεμένη. Και πολύ δουλεμένη. Είναι πάρα πολύ καιρό μαζί. Έχουν κάνει και πολύ σημαντικές προσθήκες. Δεν ξέρω αν είναι νωρίς για να το λέμε, αλλά δεν ξέρω αν πιστεύεις από τα φαβορί. Είναι μια ομάδα που δεν νομίζω ότι δύσκολα θα χτυπηθεί. Μια κριτική που γίνεται διαχρονικά στις ομάδες της Πύρινας είναι ότι ενώ η Μύρνα είναι πρωτεύουσα του νησιού, δεν καταφέρνει σε ποδοσφαιρικό επίπεδο να υπάρχει μια ομάδα που θα διεκδικεί με ίσους όρους το πρωτάθλημα. Αυτό σαν νέα διοίκηση, αυτό μπαίνει στη στοχοθεσία της ομάδας. Το να καταφέρει η πρωτεύουσα του νησιού μας να έχει την πρωταθλήτρια, ας πούμε. Όχι επειδή είμαστε πρωτεύουσα. Εγώ καταρχήν. Ενώ ότι με την έννοια της δεξαμενής, ότι είναι μεγαλύτερη δεξαμενή παιχτών. Ναι. Αυτό είναι περισσότερη χορηγή. Αυτό είναι το παράδοξο στη Λίμνο. Ότι η μεγαλύτερη δεξαμενή με τους περισσότερους χορηγούς και με τους περισσότερο δυναμικό για να παίξει ποδόσφαιρο δεν καταφέρει να πρωταγωνιστεί. Χωρίς να σκέφτομαι ότι είμαι σε μια μεγάλη δεξαμενή, εγώ σκέφτομαι ότι έχω μια ομάδα, έχω 30 δελτία, έχω ανθρώπους που θέλουν να παίξουν μπάλα και θέλω να τους στηρίξω να παίξουν όσο πιο καλά γίνεται και να έχουν μια καλή πορεία. Το κλίμα στην ομάδα στα πρώτα παιχνίδια είχαμε και το κύπελλο, είχαμε και τη δεύτερη αγωνιστική μεταξύ διοίκησης, τεχνικού team και ποδοσφαιριστών. Αυτό είναι το μεγαλύτερο στοίχημα για μένα προσωπικά. Η ευθύνη ενός προέδρου, ενός διευθυντή οτιδήποτε, ενός ηγείτορα, κάποιου τέλος πάντων που θέλει να διοικεί καταστάσεις, η ευθύνη είναι να φτιάξει ομάδα. Αυτό που λέω εγώ πάντα και το λέω και στους παίκτες της ομάδας, δεν κερδίζουν οι παίκτες τα πρωταθλήματα και τους αγώνες. Τα κερδίζει η ομάδα. Δεν θέλω να πάω πολύ μακριά, δεν θέλω να πάω στο 2004 τι έκανε η εθνική μας, γιατί η ομάδα δεν είχε τόσο μεγάλο άσους, αλλά αυτό συμβαίνει στη ζωή γενικότερα. Κερδίζουν οι ομάδες, όχι οι παίκτες. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Οι ομάδες δεν κρίνονται από τις βαθμολογίες και από τις επιτυχίες. Οι ομάδες κρίνονται από πόσο μπορούν να οι ομάδες δυναμώνουν με τις αποτυχίες και επιβραβεύονται με τις επιτυχίες. Εγώ αυτό που θέλω να κάνω και πιστεύω το έχουμε καταφέρει, έχουμε δεθεί σαν ομάδα. Εγώ προσωπικά είμαι κάθε μέρα στο γήπεδο με τους παίκτες και τους παρακολουθώ και τους στηρίζω που χρειάζεται. Σχεδόν σε κάθε προπόνηση είμαι δίπλα τους. Οπότε έχουμε κάνει τουλάχιστον ένα καλό κλίμα. Το πρώτο δύσκολο εγχείρημα έχει επιτευχθεί. Κάποια στιγμή θα αρχίσει να βγαίνει και στο γήπεδο. Το ευχόμαστε πραγματικά. Ευχαριστούμε τον Θωμά Λούκα, τον πρόεδρο των Αρχοναυτών. Εγώ ευχαριστώ και συγχαρητήρια για την προσπάθειά σας που κάνετε, παιδιά. Να είστε καλά.